Περάστε όλοι 2 μέτρα πίσω. Σε είδα στην οδό στο αυτό, λέω, τι λέει. Καλά. Είναι το όνομά σου, λέω, θα τον βράζω. Καλά, 128. Πιο πάνω, πιο πάνω. Πιο πάνω, φύγε από τα κάγκελα. Πάτε πιο μέσα. Και πάτε και πίσω. Έχουμε 1000 μέτρα μπροστά μας. Έχουμε την πιο μεγάλη συμμετοχή που υπήρξε ποτέ. Έτσι. Είμαστε 120. Λοιπόν, ακούστε με. Θα τρέξετε, σιγά θα ξεκινήσετε. Όσο πιο σιγά μπορείτε. Έχουμε μπροστά μας δρόμο. Και αν κάποιος δεν αισθάνεται καλά, θα περπατήσει. Εντάξει. Κανένας δεν θα σκουντίξει κανέναν. Ούτε το διπλανό, ούτε το πισινό, ούτε το μπροστινό. Κανέναν. Εντάξει. Περιμένετε, μην αγχώνεστε. Είπαμε σιγά σιγά στην εκκίνηση. Μη και εσείς πάτε πιο μέσα. Εδώ πέρα που είδα. Πιο πίσω. Πάτε εκεί πίσω. Λάβετε θέση. Σιγά σιγά είπαμε. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Πάμε, συνεχίζουμε. Κράτα, όχι. Ήρεμα και κράτα το ρυθμό. Πάμε Νικόλα. Παίρνω από εδώ Νικόλα. Αυτό το ρυθμό, Παναγιώτη. Παναγιώτη, όχι τόσο γρήγορα. Όχι τόσο γρήγορα. Παρακαλώ, συνοδούς, για άλλη μια φορά. Ελάτε στη χώρη. Πρώτος, Δημητρό Παντανάσο, Μπράβο Κωνσταντή, μπράβο Αρμπάνη. Μην τα κρατάτε εδώ ρε, να φύγουνε, να φύγουνε. Κάντε χώρο να φεύγουνε. Μπράβο ρε Δημήτρη. Μπράβο Δημητράκη, ωραίο. Έλα Στέφανε! Έλα, μπράβο, μπορείς! Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Άννα, έφυγες. Εδώ που τελείωσε. Άννα, έφυγες. Πόσους έχει μέχρι το Έλα. Μπράβο Ιάκωβε. Κάπου σου ζει. Τέταρτος. Ένα. Πέρασε.
πέρασε. Πάμε, Βίκτορ. Πάμε. Παίρνει λίγο. Ναι, την ώρα που είσαι καλής. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να βάλουμε και την καρέκλα μέσα στο... Ναι, έλα, Σταύρο. Πώς να το